2-1 για τους Ισπανούς στο δεύτερο. Παίζει εξαιρετικά, είναι μεγάλο γεγονός, μεγάλη επιτυχία τους που έχουν καταφέρει να δεχτούν μόλις 2 τέρματα, ένα σε κάθε 8 λεπτό, από τη Σερβία Μαυροβούνιο. Εδώ βλέπω τα στατιστικά. Ένα από τα 5 μέτρα και ένα από παίκτη παραπάνω για τους Σέρβους, 2 από τη θέση φουνταριστού και ένα από την περιμέτρο με μπάσιμο από τους Ισπανούς. Τραγικά τα ποσοστά βέβαια και για τις δύο ομάδες. Λεπτομέρειες χωρίς τις δύο ομάδες. Τρουμπόγεβιτς και νίκη στα γκολ της Σερβίας. 2 γκολ ο Βάχες, 1 ο Τσάβι Γκαρσία για την Ισπανία. Οι δύο ομάδες δεν είναι η πρώτη φορά που έχουν βρεθεί σε ένα μεγάλο τελικό αντιμέτωπες. Έχουν βρεθεί στους τελικούς 2 παγκοσμίου πρωταθλημάτων. Πρώτη φορά ήταν στο Πέρθ, όπου τότε είχε βρεθεί αντίπαλη η Ιουγκοσλαβία με την Ισπανία το 1991. Εκεί σε ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι, σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι, η Ιουγκοσλαβία είχε επικρατήσει με ένα γκολ διαφορά, 8-7 της Ισπανίας. Οι δύο ομάδες μας έχουν συνηθίσει σε κλειστά σκορ, σε τελικούς, και αυτό είχε συμβεί στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του 2001 στη Φουκουόκα, στον τελικό πάλι, όπου οι Ισπανοί είχαν κερδίσει τους Ιουγκοσλάβους με 4-2. Ένα πολύ μικρό σκορ για τελικό, σε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, με πάρα πολύ μεγάλη ένταση, πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι, εξαιρετικές άμυνες, μονομαχίες όπως αυτή εδώ που βλέπουμε και πάλι. Είχαν κερδίσει 4-2 τότε οι Ισπανοί. Για τους Σέρβους δεν είναι η πρώτη φορά που παίζουν σε τελικό. Το World League είναι η 4η φορά. Από τους 5 τελικούς έχουν παίξει τις 4 φορές. Έχουν παίξει μάλλον τις 3 φορές. Είναι η 3η φορά αυτή που παίζουν σε τελικό, αλλά η 3η συνεχόμενη. Στο World League του 2004, στο Long Beach, οι Σέρβοι είχαν νικηθεί 12-8 από τους Ούκρους. Αλλά την επόμενη χρονιά στο Βελιγράδιο που έγινε η τελική φάση του World League επικράτησαν, ή μάλλον για την ακρίβεια διέλυσαν την Ουγγαρία με 16-6. Αυτός είναι ο τρίτος τελικός που γίνεται στην Αθήνα με αντίπαλο την Ισπανία. Μια Ισπανία η οποία έχει ξαναπαίξει τελικό στην πρώτη διοργάνωση που είχε γίνει και πάλι στην Ελλάδα, στην Πάτρα. Η Ελλάδα φαίνεται πηγαίνει στην Ισπανία. Τότε είχαν ιτηθεί από τους Ρώσους Ισπανοί με 18. Και εδώ οι τελευταίες οδηγίες που δίνει ο προπονητής της Σερβίας Μαυροβουνίου, ο Ράφα Γκουιγιάρ. Και ενώ οι Σέρβοι έχουν πάρει ήδη θέση στα σκηνιά για να ξεκινήσουν το σπριτ για την πρώτη τελευταία περίοδο, για το τρίτο οκτάλεπτο. Εδώ βλέπουμε τον Αλεξάνδρα Σάπιτς. Είπαμε το μεγάλο επιθετικό όπλο των Σέρβων, το οποίο όμως έχει συγχύσει. Παίζουν συνδυασμένη άμυνα επάνω του οι Ισπανοί, προσπαθώντας να του βγάζουν συνεχώς μπλοκ, να μην έχει ποτέ ελεύθερο πεδίο. Και γι' αυτό είναι ένας από τους λόγους που δεν έχει καταφέρει να σκοράρει. Εδώ δεν η Σέφικ, έχει δεχτεί 3 γκολ, των οποίων το τρίτο από τον Τσάβι Γκαρσία ήταν αρκετά περίεργο. Και ο ίδιος δεν υπολόγισε σωστά την πορεία της μπάλας, η οποία κατέληξε με σαδιστικό τρόπο στα δίχτυα του. Αλλά πρόκειται για ένα εξαιρετικό τερματοφύλακα, ο οποίος έχει κάνει 3 τουλάχιστον πολύ μεγάλες επεμβάσεις. Αντίθετα με τον αντίπαλο τερματοφύλακα, τον Ισπανό, τον Ινιάκη Αγγιλιάρ, ο οποίος φέρει ευθύνη και για τα 2 τέρματα τα οποία δέχτηκε η Ισπανία, και από τον γκολ του Νίκιτς και από τον γκολ του Τουρμπόγεβιτς, το οποίο έχει φέρει σε οριακό σημείο την διαφορά. 3-2 υπέρ της Ισπανίας σε αυτόν τον τελικό του World League απέναντι στην Σερβία Μαυροβούνιο.
Εδώ έχουμε το sprint. Να δούμε ποιος θα το κερδίσει. Οι Ισπανοί θα πάρουν αυτή την πρώτη επίθεση. Για να δούμε. Μένουν 12 δευτερόλεπτα, 10 τώρα για την ισπανική επίθεση. Μάλλον δεν προλάβουν να κάνουν καν σουτ, εκτός αν όντως αφήνουν την μπάλα. Δεν προσπάθησαν να την περάσουν στον Βάχες, μήπως καταφέρουν να πάρουν κάποια αποβολή. Και τώρα οι Σέρβοι προσπαθούν να βγουν στην κόντρα. Και έχουμε την ισοφάριση. Ένα γκολ στην κόντρα, πάρα πολύ γρήγορα από τον Βάνια Ουντόβισιτς, ο οποίος έχασε το σπριντ στην αρχή του οκταλέπτου, αλλά τώρα αυτό έχει μεγαλύτερη σημασία αφού μεταφράστηκε σε γκολ. 3-3. Αν αποφασίσει να κολυμπήσει γρήγορα, να ανοίξει το ρυθμό του παιχνιδιού η Σερβία Μαυροβούνιο, δύσκολο θα μπορέσει να ακολουθήσει η Ισπανία. Εδώ βλέπουμε, ενώ τώρα καταλαβαίνει ότι η μπάλα είναι μπροστά του, ο Ντόβιτζης βέβαια από εκεί δεν μπορεί να στοχίσει. Έκανε την προσποίηση, ο Αγγιλάρ κοίταζε την άλλη γωνία. 3-3. Το παιχνίδι στα ίσα. Και πάλι ξεμαρκαρίστηκε ωραία ο Βάχες, μόνο που δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα. Που σίγουρα δίνει μεγαλύτερη βοήθεια, πολύ μεγαλύτερη βοήθεια από τον Ιβάν Πέρεθ, που είναι και το μεγάλο όνομα σε αυτή την ισπανική ομάδα στους φουνταριστούς. Για να δούμε, εδώ γίνεται το γύρισμα από θέση φουνταριστού για τους Σέρβους. Οι Ισπανοί τώρα βγαίνουν μπροστά. Με τον Μάρτιν και τον Φελίπε Περόνε. Μαρτίν, θα περάσει στον Βάχες, εκεί συνδυασμένη άμυνα με τον Βουγιασίνο, ήταν αυτός που κλέβει την μπάλα. Έτσι το 3-3 παραμένει με τη συμπλήρωση του πρώτου δίλεπτου του τρίτου οκτάλεπτου του αγώνα. Σάπιτς, αρκετά μακριά. Ουντόβιτσιτς, το σουτ, την μπάλα είναι out. Και να δούμε τώρα τους Ισπανούς με τον Νταβίδε Μαρτίν. Βρίσκει τον Φελίπε Περόνε. Και πάλι Μαρτίν για τον Βάχες. Αυτός και πάλι δεν μπορεί να κάνει την κίνησή του. Αυτή τη φορά παίζουν πολύ καλή άμυνα επάνω του οι Σέρβοι. Έχουν δεχτεί έτσι και άλλως 2 γκολ από αυτόν. Από μια θέση που δεν συνηθίζουν να αναδέχονται τέρματα οι Σέρβοι. Και τώρα ο Ντόβισιτς προσπάθησε εκεί να βρει τον Σάπιτς που έχει πέρασει στη θέση του φουνταριστού. Κερδίζει αυτό στην αποβολή από τον Όσκαρ Ρέι. Παίκτης παραπάνω για τους Σέρβους. Ο Γιασίνοβιτς στην κορυφή. Σάπιτς. Ο Γιασίνοβιτς στο σουτ και ο Αγγιλάρ αυτή τη φορά πολύ σωστά αποκρούει την μπάλα. Εδώ γίνεται το λάθος. Πράγματι γίνεται το λάθος αφού ξεχνάει την μπάλα, δεν βλέπει την μπάλα καταρχήν ο Κίκο Περόνε και χάνει τώρα την μπάλα και κάνει και το φάουλ. Ένα λάθος του Κίκο Περόνε, ο οποίος κολυμπούσε χωρίς, μετρώντας πλακάκια μόνο, χωρίς να κοιτάζει στην πλάτη του αν έχει δεχτεί την μπάλα.